ξέρει ο κόσμος, Λάζαρε. Μάριε, οι κανονισμοί από 92 που ήταν τα χρόνια τα δικά μου, Ναι. τώρα γίνανε 50. Πάντως και είναι δύσκολη. Ο Νικόλας το ήξερε καλά γιατί το ζήτησε με το που έφυγε η μπάλα από τα χέρια του. Ξέρεις γιατί το ξέρει? Γιατί το κάνει ο ίδιος. Και χρεώθηκε ο ίδιος με τεχνική ποινή. Πάση περιπτώσει, με τις δύο ελεύθερες βολές η διαφορά πήγε στον πόντο. Ναι. Και η Ομόνοια έχει την ευκαιρία να περάσει μπροστά. Εκεί που ήταν πίσω με 9. Ούτε και με την 9 πήγε καλά η ΑΕΚ. Σουφλιάς σου 3 πόντων. Νομίζω αυτή δεν ήταν η καλύτερη δυνατή επιλογή για την Ομόνοια. Ξέρεις ποιος είναι έξω από το παιχνίδι της ΑΕΚ? Ο Σούμποτιτς. Ναι, για την ώρα είναι έξω από το παιχνίδι. 7 λεπτά δεν είναι μέσα στο παιχνίδι. Είναι και άποντος, έτσι. Ναι. Στυλιανού σου 3 πόντων. Δεν ήταν με καλές προποθέσεις γιατί είχε πάει πάνω του γρήγορα ο Ιουκνεβίτς. Η άμυνα της Ομόνοιας λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Τα block out της λειτουργούν πάρα πολύ καλά. Σουφλιάς επιθετικό φάουλ στον Σούμποτιτς στη διεκδίκηση της θέσης εκεί. Και στα screen. Τον κράτησε ο Σουφλιάς. Και είναι το τέταρτο και για την Ομόνοια. Κάτιτς στον Ιάκωβο τον Παντελή. Ούτε και αυτός. Έχει πολύ ωραίο μισμάτς τώρα. Φάουλ από τον Σουφλιά. Καλάθι με 3. Όχι, λέει ο Κουντελές. Όχι, λέει ο Κουντελές. Εάν ακούμπησε ο άλλος ο παίχτης της... εδώ. Δεν μέτρα, έχει δίκιο, αλλά εγώ νομίζω ότι δεν ακούμπησε. Τοποθετούμε πριν να δω το replay. Εδώ το φάουλ. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται να ακούμπησε. Εγώ τοποθετήθηκα και λέω ότι δεν ακούμπησε την μπάλα. Ο Κουνελές που ήταν έξω έδειξε ότι ακούμπησε την μπάλα. Ο Χατζησολομού έδειξε ότι δεν ακούμπησε την μπάλα. Μέτρησε η άποψη του Κουνελέ. Και με το τρίποντο εδώ σε επανάληψη από άλλη κάμερα. Μάλιστα. Δεν ακούμπησε, κυρίες και κύριοι. Επομένως σωστά ο Κάντιτς εκτέλεσε μία συμπληρωματική βολή. Σωστά τοποθετήθηκα και εγώ πριν το replay και ευχαριστώ τον σκηνοθέτη μας και τους συναδέλφους για αυτή την διαφημιστικότητα το replay, πραγματικά. Φάουλ του Στυλιανού. Δύο βολές για την... εδώ με το δεξί χέρι αλληλοσπρώχνονται. Και νέα αλλαγή για την Πετρολίνα ΑΕΚ. Καρίμ στη θέση του Ιάκωβου του Παντελή. Και 16-12, 2-0-4. Και 16-13 με την εύστοχη ελεύθερη βολή. Καμία ομάδα, κυρίες και κύριοι, δεν έχει πάρει κανένα time out. Άστοχο, rebound από τον Κάντιτς. Και τώρα ο Στυλιανού που μαρκάρεται από τον Γιουκεβίτσιους. Και φάουλ. Και δύο εύκολες και αχρίαστες ελεύθερες βολές. Εδώ ο Λίνας Γιουκεβίτσιους έδωσε επανάληψη το φάουλ. 1 και 54 για το τέλος. Εδώ Στυλιανού, εύστοχος στην πρώτη βολή. Έτοιμος για τη δεύτερη, έκανε το 17-13, 1 και 54 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Αστόχησε μακρινό rebound από τον Χάρισον. Με την έξοδο του Φίσερ. Ενώ πάσα, κατάλαβε ο Τριφούνοβιτς, όμως πάτησε έξω. Επίθεση νέων 24 δευτερολέπτων για την ΑΕΚ. Εδώ ο Νικόλας Παπαδόπουλος, τον είδαμε για λίγο. Καρίμ στην επαναφορά. Ο Μακάντα βγήκε από τα screen.
Ξανά ο Καρίμ. Ένα μισή λεπτό για το τέλος της πρώτης περίοδου, χωρίς time out μέχρι στιγμής. Ο Καρίμ έχει δίπλα του τον Σούποτιτς, αλλά κάνει λάθος. Ασυνεννοησία πλήρης. Απορεί ο Σούποτιτς. Ρωτά τον συμπαίχτη του γιατί δεν του έδωσε πιο γρήγορα την πάσα. Με την έξοδο του Φίσερ, επαναλαμβάνω, η ομάδα της ΑΕΚ έχει αποσυντονιστεί. Φίσερ, ο οποίος είχε πετύχει 9 πόντους πριν αποχωρήσει. Ο Γκούτε εδώ έκανε ωραίες ενέργειες, νίκησε τον Καρίμ, δεν έβαλε το καλάθι, επιμένει και δέχεται μια μεγαλοπρεπέστατη τάπα από τον Σούποτιτς και θα χάσει και την κατοχή. Μετά την αστοχία του θα μπορούσε να βγάλει την μπάλα έξω, γιατί εκεί πήγε εντελώς μόνος και αβοήθητος. Τελευταίο λεπτό στην πρώτη περίοδο. Πετρολίνα ΑΕΚ προηγείται με 17-13 της Πάπα Τζονς Πίτσα Ομόνια. Στυλιανού, ωραία κίνηση, γύρισμα, αστοχή. Ο Κάντιτς είναι εκεί. Έχει δώσει λύσεις ο Κάντιτς. Είναι από τα ελάχιστα επιθετικά rebounds που πήρε η Ομόνια, που δεν δούλεψαν καλά τα block-out της Ομόνιας εναντίον της ΑΕΚ. Μέσα η μπάλα, Τριφούνοβιτς, από την πίωση του Σούποτιτς. Κάντιτς εκεί κυρίαρχος, ευκαιρία για φυδιασμό και πάει τώρα ο Μακάντα. Γιατί βιαστήκε, τι έκανε. Νομίζω ότι τελειώνει ο χρόνος. Χτυπιέται ο Νικόλας Παπαδόπουλος, μάλλον. Είμαι βέβαιος ότι για αυτό. Παπαδόπουλος σου 3 πόντων. Αστοχή, θα ήταν μεγάλη τιμωρία για τον Μακάντα αυτή. Τώρα τελειώνει ο χρόνος, πετάει σωστά την μπάλα ο Καρίμ, αλλά δεν μπορεί να αστοχίσει από τόσο μακριά. 19-13 θα τελειώσει η πρώτη περίοδος, με τους παίχτες να πηγαίνουν στους πάγκους. Πάμε σε διάλειμμα. Ξανά μαζί φίλες και φίλοι, στο Κίτιον 19-13 προηγείται η Πετρολίνα ΑΕΚ της Πάπα Τζονς Πίτσα Ομόνια με το τέλος της πρώτης περίοδου. 14η αγωνιστική στο Παγκύπριο Πρωτάθλημα Καλαθόσφαιρας ο Παπανδρών πρώτης κατηγορίας. Από τους 19 πόντους της ΑΕΚ, τους 11 τους έχει πετύχει ο Σαρών Φίσερ, ο οποίος όμως είναι στον πάγκο με 2 φάουλ. 11 πόντι μέσα από 5 στα 6 δίποντα και μία στη μία βολή. Ξεκινάει η δεύτερη περίοδος με την πρώτη επίθεση για την ΑΕΚ με Καρίμ, Κάντιτς, Σούποτιτς, Νικόλα Στυλιανού και Μακάντα. Ξεκίνησαν οι γηπεδούχοι, Ιουκνεβίτσιους, Παπαδόπουλος, Σουφλιάς, Τριφούνοβιτς και Μπόστικ, οι 5 για την Ομόνια. Κρατάει την κατοχή της μπάλας ο Τριφούνοβιτς. Επίθεση πρώτη για την Ομόνια τώρα, μετά το λάθος της ΑΕΚ. Ο Μπόστικ απέναντι στον Καρίμ θα τον νικήσει πριν προλάβει να καλύψει ο Σούποτιτς. Πρώτη πόντη στο παιχνίδι για τον Μπόστικ. 1,96 ο Μπόστικ, 1,75 ο Καρίμ, είναι 20 πόντι διαφορά. Το εκμεταλλεύτηκε τέλεια, άργησε πάρα πολύ η βοήθεια να έρθει. Και φάουλ τώρα από τον Ιουκνεβίτσιους πάνω στο Καρίμ. Καρίμ που το προηγούμενο παιχνίδι δεν του έθηκε καθόλου. Ήταν εντυπωσιακό, χτύπησε στο κεφάλι, έπαιζε με δεμένο το κεφάλι. Έδωσε ό,τι μπορούσε στη νίκη της ομάδας του εναντίον της ΕΝΑΘ. Ήταν το δεύτερο φάουλ αυτό το τελευταίο για τον Ιουκνεβίτσιους. 24, δεν καταλάβει ο Σούποτιτς ότι ο χρόνος λιγοστεύε και διερωτάται. Αυτή είναι η συνεννόηση των παιχτών. Δεν υπήρχε επικοινωνία ούτε παιχτών με τον συμπαίχτη του, αλλά ούτε του πάγκου με τον παίχτη του. Και βλέπουμε τον Φίσερ να πηγαίνει στην καρέκλα της αλλαγής. Θα τον ξαναβάλει ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Μπόστικ, καλάθι και φάουλ. Πολύ ωραία πάσα από τον Κωνσταντίνου. Πάρα πολύ ωραία πάσα. Στο σωστό χρόνο και χώρο. Εδώ σε επανάληψη. Πάρα πολύ ωραία. Σε επανάληψη δεν πρόλαβε. Άρχισε ο Νικόλας του Στυλιανού. Είχε ήδη σηκωθεί.
Και έκανε και το δεύτερο του φάουλ. Ναι. Ο Στυλιανού, ο Μπόστικ είναι στη γραμμή και θα ευστοχίσει. Βεβαίως η Ομόνοια την τελευταία φορά που αγωνίστηκε, δεν λογαριάζουμε το παιχνίδι με τον Απόλλωνα που δεν τελείωσε ποτέ και παίχτηκε ένα ημίχρονο, θα θυμόμαστε όλοι και εσύ Λάζαρε αλλά και οι τηλεθεατές μας, γιατί ήταν ζωντανό το παιχνίδι, ότι έκανε μια καταπληκτική εμφάνιση σε σχέση με τα δεδομένα που είχαμε σε εκείνο το παιχνίδι απέναντι στον Κεραυνό. Ναι. Είναι επικίνδυνη ομάδα που μπορεί να κάνει τη ζημιά. 88 πόντους απέναντι στον Κεραυνό. Αυτό για όσους νομίζουν ότι το παιχνίδι σήμερα θα είναι εύκολο. Η Ομόνοια που παίρνει τώρα και προβάδισμα και αναγκάζει τον Νικόλα Παπαδόπουλο να πάρει το time out. Πολύ λογικό. Και είναι το πρώτο time out του αγώνα. Έχει φτάσει τους 7 πόντους ο Ντεβρόν Μπόστικ. Δεν είχε σκοράρει στην πρώτη περίοδο και έχει βάλει όλους τους πόντους της Ομόνοιας στην δεύτερη. Ένα σερί 7-0. 0-7 προτιμάται. Ενώ είδαμε σε επανάληψη το καλάθι. 0-7 από τον Ντεβρόν Μπόστικ. Όλοι οι πόντοι. Δεν θα έλεγα ότι θα είναι καταστροφή για την ΑΕΚ να χάσει στην έδρα της από την Ομόνοια, όμως σίγουρα δεν θα είναι αναμενόμενο με βάση τι έχει κάνει τα τελευταία παιχνίδια. Εδώ ο πάγκος της ΑΕΚ. Ο Γκαρσία τον βλέπετε είναι με φόρμα. Και εδώ κάποια από τα κάποια στιγμιότυπα μάλλον από το παιχνίδι. Με την ειδική κάμερα που έχει στηθεί και απόψε πάνω από το ταμπλό. Η κατάσταση με τα φάουλ φέρνει δύο παίχτες από κάθε ομάδα να έχουν από δύο. Στυλιανού, Φίσερ από πλευράς ΑΕΚ. Ψάχνα σε ένα πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι για το κάτω διάζωμα του πρωταθλήματος Μαρφίν Λαϊκή. Σε 9:45 το μοναδικό παιχνίδι του Σαββάτου για το καμπιονάτο Κατάνια εναντίον Ρώμα. Ζωντανά στο Σίτα Βίζιο Sports 1. Το Σίτα Βίζιο Sports 5 αύριο Σάββατο ξημερώματα Κυριακής ουσιαστικά στις 2 και στις 4 το πρωί. Όσοι είστε λάτρεις του τένις μπορείτε να δείτε τους δύο ημιτελικούς του Heineken Open στην Νέα Ζηλανδία. Μπάσκετ υπάρχει την Κυριακή από το Σίτα Βίζιο Sports 4 Λακούν Μπαρτσελώνα και από το Σίτα Βίζιο Sports 5 στις 7 Αλικάντε Ρεάλ Μαδρίτης. Η Λακούν με την Μπαρτσελώνα παίζουν στις 1:30. Όπως βεβαίως και πάρα πολλά παιχνίδια από όλα τα κανάλια Σίτα Vision Sports από το Ιταλικό πρωτάθλημα. Η ΑΕΚ μετά το time out του Κυριάκου Αδάμου δεν κατάφερε να ευστοχίσει. Ευκαιρία να μειώσει η Ομόνοια με τον Τριφούνοβιτς που ξαναπέρασε στο παιχνίδι και δεν τα καταφέρνει. Ο Χάρισον πάρα πολύ ψηλά πήρε το rebound. Η ΑΕΚ πρέπει να πούμε ότι έπαιζε με πάρα πολύ σχήμα με τον Γκάλτιτς μέσα. Τώρα που επανήλθε ο Χάρισον θα δώσει βάθος στην άμυνα. Χάρισον που ξεκίνησε με πάρα πολύ καλό ρυθμό, κυρίως αμυντικά. Και εδώ Παντελή και εδώ Μπόστικ μαζί με τον Γκούντε που μαρκάρεται πάντα από τον Ιάκωβα Μαντελή. Και οι δύο ομάδες σε αυτά τα 14 λεπτά παιχνιδιού οι άσμηνες τους είναι man to man. Ο Παντελή προηγουμένως έπαθε αυτό που ξέρει να κάνει πολύ καλά, κλέβοντας, μάλλον ο Γκούντε του έκλεψε την μπάλα. Αντιστράφηκαν οι όροι. Ναι. Και έκανε και φάουλ. Ήταν το δεύτερο για τον Ιακώ Παντελή. Ο Γκούντε που τώρα αστοχεί πολύ ψηλά ο Τριφούνοβιτς. Κάνει και την προσπίση στον Χάρισον. Καλάθι και φάουλ. Εξαιρετική προσπάθεια από τον παίχτη της Ομόνοιας. Λαζάρ Τριφούνοβιτς μειώνει στον πόντο. Όχι, συγγνώμη, στους 3. 3 είναι και οι πόντοι του και πάει για να ρίξει και τη συμπληρωματική βολή και να μειώσει στους 2. 25-23, 6 και 7 πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Το screen του Χάρισον για τον Παντελή, ο Φίσερ. Σουποτίτς, Φίσερ απέναντι σε 2, πολύ δυνατός, αστοχή, η μπάλα δεν το έκανε το χατήρι. Βγάζει ευνηδιασμό, επιτυχημένο η Ομόνοια με τον Γκούτε. Και ισοπαλία 25-25.
Πολύ καλή πάσα από τον Τριφούνοβιτς. Σε αυτό το δεύτερο δεκάλεπτο έχουμε 3 σερί. 0-7 η Ομόνοια, 6-0 η ΑΕΚ, 5-0 η Ομόνοια. Ο Γκούτ έφτασε τους 5 πόντους και τώρα ο Τριφούνοβιτς κλέβει και καρφώνει την μπάλα. Νέο time out από τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Διευρύνεται το σερί της Ομόνοιας. Η οποία ξαναπαίρνει και προβάδισμα. Εδώ ξανά Τριφούνοβιτς εδώ ξεκίνησε να κάνει τα βήματα σχεδόν από το τρίποντο πριν καρφώσει την μπάλα. Πάρα προσπάθεια. Γενικώς ένα μέχρι στιγμής. Να σημειώσουμε, κυρίες και κύριοι, ότι είναι το δεύτερο time out που παίρνει η Πετρολίνα ΑΕΚ. Δεν έχει δικαίωμα για άλλο, σε αντίθεση με την Ομόνοια που έχει ένα time out. Μια Ομόνοια που ξεκίνησε κακά το παιχνίδι. Να δούμε εδώ το εντυπωσιακό πλάνο από τον Τριφούνοβιτς. Είναι το κλέψιμο και το κάρφωμα από την κάμερα που βρίσκεται πίσω από το ταμπλό. Η Ομόνοια που ξεκίνησε κακά, έλεγα, κυρίες και κύριοι, προηγήθηκε με 0-2 και δέχτηκε ένα σερί 9-0, 11-2. Έκλεισε το ημίχρονο με 19-13, 6 πόντους διαφορά. Έκανε ένα σερί η ΑΕΚ 0-7, έκανε ένα σερί η Ομόνοια 6-0 και ξανά η Ομόνοια 0-7 και πέρασε και πάλι μπροστά με 25-27. Εδώ ο κόσμος άρχισε να έρχεται. Είναι πολύ περισσότερος ο κόσμος σήμερα παρά άλλα παιχνίδια. Είναι πολύ ήσυχοι όμως. Κουμπομένοι ίσως και από το κρύο. Μπορεί να είναι κλειστή αίθουσα, αλλά έχει σύστημα θέρμανσης και κλιματισμού των κήτριων, αλλά φαίνεται να είναι, όπως και ο Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία, να είναι πολλά τα λεφτά που χρειάζονται. Είναι δαπανηρή η θέρμανση και το air conditioning, γι' αυτό δεν τα χρησιμοποιούν. Τζόρτζο Γκαρσία δέχτηκε την τάπα από τον Στέφανο τον Σουφιά και απέναντι εντελώς ελεύθερος δίστασε και ο ένας και ο άλλος δίστασας, και ο Φίσερ και ο Μπόστικ. Βήματα. Αναποφάσιστος ο Φίσερ. Εδώ σε επανάληψη τα βήματα, ένα μικρός περίπατος καλύτερα του Φίσερ, που θα αντικατασταθεί από τον αριθμό 12 από τον Μάρκο Κάντιτς. Η ΑΕΚ δεν παίζει καλά, έχει βάλει στην έδρα της 16 λεπτά παιχνιδιού, 15 για την ακρίβεια, μόλις 25 πόντους. Ο Τριφούνοβιτς δεν τα καταφέρνει 2 φορές και τώρα ευνηδιασμός 3-2 για την ΑΕΚ. Παντελή πολύ ωραία προστάτευσε, αλλά στόχιζε στο lay-up. Καταπληκτική άμυνα του Νικόλα του Παπαδόπουλου. Του έκλεισε το διάδρομο να πασάρει έξω και στην κατάλληλη στιγμή πήγε πάνω του. Και τώρα θα βρήκε το Σουφιά. Πάκτορ πάσα, μα υπήρχε mismatch. Ήταν Σουφιάς με Ιάκωβο Παντελή. Και ο Ιάκωβος Παντελή κάνει το τρίτο του φάουλ. Πρόβλημα για την ΑΕΚ και αμέσως σηκώνει τον Γκάιτς. Ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Εδώ το Πάκτορ, Ιάκωβος Παντελή με Σουφιά. Και θα αντικατασταθεί με τον Αλεξάνδερ Κάντιτς. Πρώην παίκτης του ΑΠΟΕΛ ο Γκάιτς. Πέρασε στο παιχνίδι για πρώτη φορά. Μέσα η μπαλά για τον Μπόστικ, πήγε πάνω τον Γκαρσία, έμεινε ελεύθερος ο Παπαδόπουλος. Χάνει όμως το τρίποντο, δεν έχει ακόμα σκοράρει τρίποντο. Η Ομόνοια, ο Σούπο τη σταματά, αστοχεί και αυτός. Κακές επιλογές από πλευράς ΑΕΚ. Παπαδόπουλος είναι μόνο στο τρίποντο, αλλά θα προτιμήσει τον Τριφούνοβιτς. Και πολύ καλά κάνει. Και πολύ καλά κάνει βεβαίως. Και εκ του αποτελέσματος Τριφούνοβιτς φτάνει τους 8 πόντους και είναι πρώτος σκόρερ για την Πάπα Τζονς Πίτσα Ομόνοια. 25-29. Σε επανάληψη Μαρία είδαμε την ωραία σκαστή μπάσα. Μεγαλύτερο προβάδισμα για την Ομόνοια, το συν 4. Σούποτιτς και πάλι σου τριοπόντο, όχι είναι από μέσα, συγγνώμη. Όχι, ήταν τρίποντο, ναι. Ήταν τρίποντο. Ξεγεραστήκαμε από την θέση που είμαστε. Δύσκολο τρίποντο για τον Σούποτιτς, υποπίεση, το έβαλε όμως. 28-29, μείωσε στον πόντο και τώρα το φάουλ από τον Καρίμ. 2 βολές.
Συμπληρώνει πέμπτο ομαδικό η Πετρολίνα ΑΕΚ. Έχει να δώσει 2 φάουλ στα 3 και 13 που απομένουν η Ομόνια. Ενώ η ΑΕΚ έχει συμπληρώσει το φάουλ. Μόλις εδώ τώρα. επανάληψη με το δεξί χέρι ο Καρίμ σπρώχνει. Να πούμε φίλες και φίλοι ότι στο ημίχρονο θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διάλειμμα, να υπενθυμίσουμε καλύτερα και θα επιστρέψουμε πολύ γρήγορα γιατί θα έχουμε την εκδήλωση που θα κάνει η Πετρολίνα ΑΕΚ προς τιμή των χορηγών της και θα την καλύψουμε ζωντανά και με δηλώσεις. Ο Γκούτε βάζει 1 στις 2, φτάνει τους 6 προσωπικούς πόντους, σκοράρουν όλοι από πλευράς Ομόνιας πρέπει να πούμε. Ο Γαβριήλ Κιλαράς στο παιχνίδι, φεύγει ο Μπόστικ. Γαβριήλ Κιλαράς που προχθές 9 του μηνός έκλεισε τα 22 του χρόνια. Γεννήθηκε 9 πρώτου του 90, χρόνια πολλά και ευτυχισμένα, πάντα με υγεία. Σούποτης αστοχή. Φάουλ από το Σουφιά. Φάουλ από το Σουφιά είναι το τρίτο. Κακά, πάρα πολύ καλά. Κακά η είδηση ότι ο Στέφανος Σουφιάς χρεώθηκε με τρίτο φάουλ. Πήγε απευθείας στον πάγκο. Κυριάκος Αδάμου τον έστειλε ξανά στο παιχνίδι. Ο Χάρισον επανέρχεται, φεύγει ο Γιώργιο Γκαρσία και ξανά άλλη αλλαγή. Δεν δικαιούται τώρα όμως να μπει μέσα ο Γαβριήλ Κιλαράς, διότι δεν άλλαξε φάση. Έγινε η αλλαγή, δεν μπορεί να μπει. Πρέπει να αλλάξει φάση και να ξαναμπεί μέσα. Και έτσι ο Κυριάκος Αδάμου υποχρεώνεται να επαναφέρει τον Ολίνας, τον Γιουνκεβίτσιους και θα καθίσει στον πάγκο ο Γαβριήλ Κιλαράς για την αλλαγή που ήθελε. Κάντιτς θα πάει μέσα και φάουλ από τον Νικόλα τον Παπαδόπουλο. Είναι το τέταρτο φάουλ ομαδικό για την Ομόνια. Ο Παπαδόπουλος με τον αριθμό 31 χρεώνεται με τον αριθμό 7 στον ηλεκτρονικό πίνακα και είναι το πρώτο φάουλ και το τέταρτο ομαδικό για την ομάδα του. Σούποτης θα πάρει την μπάλα μέσα, θα γυρίσει ο Κάντιτς, υπάρχει μισμάτς, τεράστιο μισμάτς που το διαβάζουν πάρα πολύ καλά οι της Πετρολίνα ΑΕΚ και νέα ισοπαλία 30-30, 2 και 30 για το τέλος του ημιχρόνου. Εδώ θα κλέψει ο Χάρισον και θα πάει στο κάρφωμα. Ωραίο κάρφωμα. Δυσκολεύεται λίγο με την τρίπλα ο Χάρισον, αλλά τα κατάφερε. Και ήταν και η πρώτη του πόντι. Προηγουμένως ήθελα να πω για τον Κάντιτς Λάζαρ, έχει αντικαταστήσει επάξια τον Φίσερ. Έχει βάλει 7 πόντους ο Κάντιτς. Όποτε χρειάστηκε δήλωσε παρόν. Εδώ ο Παπαδόπουλος μια πολύ δύσκολη προσπάθεια. Πώς κατάφερε να το βάλει. Με χορευτική φιγούρα. Μπράβο στον Νικόλα, φτάνει και αυτός στους 8 πόντους. Γκάιτς τώρα θα μπει, θα θέλει να δώσει για τον Χάρισον. Και φριδιασμός 3-2. Γκούτε, Παπαδόπουλος ελευθερώθηκε, έκανε και την προσπίση και βάζει το πρώτο τρίποντο για την Ομόνια. Φτάνει ο ίδιος στους 11 πόντους, είναι ο πρώτος σκόρερ της Ομόνιας στο πρωτάθλημα, είναι και απόψε. 32-35, ξανά προβάδισμα για τους πράσινους. Σούποτιτς ελεύθερος, μέσα και αυτό από τον Σούποτιτς. Δεύτερο τρίποντο για τον Σέρβο, 35 όλα. Έχει αποκτήσει έναν πολύ καλό ρυθμό το παιχνίδι στα τελευταία 2 λεπτά. Τριφούνοβιτς, ένας εναντίον ενός με τον Χάρισον. Θα νικήσει ο Χάρισον τον Τριφούνοβιτς, στη συνέχεια όμως έχουμε το φάουλ του Αμερικανού. Το 11 είναι το Χάρισον. Είναι ο Χάρισον και είναι το τρίτο του. Ενώ έχει πρόβλημα ο Κάντιτς και ζητάει βοήθεια. Εδώ τον block shot μαζί με το φάουλ το πρώτο δεν δόθηκε. Δόθηκε το δεύτερο. Γι' αυτό διαμαρτυρείται ο Τριφούνοβιτς. Χάρισον αλλαγή, τρίτο φάουλ και μπαίνει ο Φίσερ. 1-0-6. Λαζάρ Τριφούνοβιτς έχει 8 πόντους και τους κάνει 9.
Ένα πάρα πολύ γρήγορο τριαροτέσσαρο ο Τριφούνοβιτς που κατεβάζει και μπάλα πολλές φορές. Και έχουμε το δεύτερο time out για την Papa John's Pizza Ομόνια, η οποία προηγείται με 2. Ο Κυριάκος ο Αδάμου θέλει να οργανώσει τις τελευταίες άμυνες και επιθέσεις της ομάδας του. Δεν δείχνει πάντως η Ομόνια να είναι η ομάδα που προέρχεται από σχετική αποχή. Είπαμε έπαιξε μόνο έναν ημίχρονο στο παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Άρα εγώ έχω μία διαφωνία με την γραμματεία τώρα. Αυτό εγώ έχω σημειωμένο ότι είναι το τρίτο time out που πήρε η Ομόνια. Πήρε ένα 7 και 16, πήρε ένα 5 και 27 και πήρε και τώρα. Εδώ συμβαίνει ένα από τα δύο. Ή έχει γίνει ένα τρομερό λάθος. Θα το διευκρινίσω όμως. Δεν θα το αφήσω έτσι. Ή έκανες εσύ ένα μικρό λάθος. Θα δούμε. Διότι τα time out θα το διευκρινίσω. Ο Φίσερ χάνει την μπάλα. Τριφούνοβιτς τρέχει το παρκέ και τελειώνει μόνος του τη φάση. Είναι αυτό που λέγαμε. Αρέσει στον Τριφούνοβιτς να τριπλάρει όλο το παρκέ και δίνει ξανά προβάδισμα 4 πόντων στην Ομόνια. Ο ίδιος φτάνει τους 12. Πολύ καλό πρώτο ημίχρονο για τον Λάζαρ Τριφούνοβιτς. Καρίμ εναντίον Γκούτε και κλέψιμο μαζί με φάουλ. 2 βολές θα είναι για τον Καρίμ. Πάντως ό,τι και να συμβεί στα τελευταία 20 δευτερόλεπτα νομίζω ο Νικόλας Παπαδόπουλος θα έχει να πει πολλά στα αποδυτήρια. Ο Κωνσταντίνου και ο Κιλαράς περνούν για την τελευταία άμυνα που θα πρέπει να βγάλει η Ομόνια. Επίθεση. Σουτάρει ΑΕΚ 2 βολές. Ναι. Έβγαλε Μπόστικ και Γιουκνεβίτσιους ο Κυριάκος Αδάμου. Η πρώτη βολή είναι άστοχη. Είναι όμως εύστοχη η δεύτερη. Ο Καρίμ πέτυχε τον πρώτο του πόντο στο παιχνίδι. Λίγα δευτερόλεπτα πριν το τέλος του ημιχρόνου. Πίεση σε όλο το γήπεδο. Καρίμ πάνω στον Γκούντε. Μακριά, καθάρισαν όλοι. Αφήσαν τον Γκούντε να παίξει μόνος του. Reverse. Έξω η μπάλα. Σουτ 3 πόντων από τον Κωνσταντίνου. Κακό σουτ. Προβάδισμα για την Ομόνια 36-39. Φίλες και φίλοι, θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διάλειμμα. Η Πετρολίνα ΑΕΚ για τους χορηγούς της θα τους τιμήσει και πολύ καλά κάνει. Αυτοί είναι οι αιμοδότες. Αν φύγουν για από αυτή, κακή μας μοίρα, το άθλημα πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο. Το 5 λεπτό προηγήθηκε η ΑΕΚ με 16, το δεύτερο 5 λεπτό προηγήθηκε με 8-7, δηλαδή 19-13 το πρώτο δεκάλεπτο για την ομάδα της ΑΕΚ. Το επόμενο, εδώ τα συνολικά στατιστικά, εγώ άλλα στατιστικά σας λέω. Σουτ 2 πόντων 48 με 60%, πάρα πολύ ψηλό ποσοστό για την Ομόνια, που είναι περίπου τα ίδια σουτ, 21 με 20, 7 τρίποντα 43%, πάρα πολύ ψηλό ποσοστό για την ομάδα της ΑΕΚ, ενώ χαμηλό, πάρα πολύ χαμηλό, 1 στα 9 η Ομόνια. Εκπρόσωπος τύπου της ΑΕΚ Λάρνακας. Θέλουν να κάνουν μια απλή μικρή τελετή. Η Πετρολίνα ξέρει να εκτιμά όλους αυτούς που στηρίζουν την ομάδα μας και το σωματείο μας. Οι χορηγοί μας δεν είναι απλά οικονομικοί συνεργάτες. Είναι οι ηθικοί συμπαραστάτες που προσπαθούν να επιτελέσουν. Είναι οι φορείς που υλοποιούν το όραμα που έχουμε για την ομάδα μας. Η δική τους εμπιστοσύνη μας γεμίζει με τεράστιες ευθύνες. Θα ήθελα να καλέσω τον Δήμαρχο
είναι ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ποδόσφαιρας. Ευχαριστώ πολύ. Για να δώσω επίσης τον ονομαστικό δώρο στην marketing and assistant διευθύντρια manager της εταιρείας Πετρολίνα, την κυρία Γεωργία Σταρίδη. Ο επίτιμος πρόεδρος της ΑΕΚ Καλαθοσφαίρας, ΤΑΕ Πετρολίνα, κ. Στάκης Θεοδωρίδης, να τιμήσει αυτόν τον αστυνοδόρο με εταιρεία κοινά και τον διευθυντή πόλης της εταιρείας, τον κ. Μιχάλη Σκοτίνη. Ευχαριστούμε κυρία Εύη. Ο πρόεδρος της Καλαθοσφαίρας της ομάδας μας, ο κ. Ανδρέας Καλίδης, θα τιμήσει με τον αστυνοδόρο με εταιρεία πίσης και τον κ. Χριστάκη Πίση, ιδιοκτήτη της εταιρείας. Επίσης, ο κ. Ανδρέας Καλίδης θα παραδώσει τον αστυνοδόρο στον κ. Μάριο Κυριάκο, στην εταιρεία του Μάριος Κυριάκο, ευρωεκλογική διοικητή. Ευχαριστούμε κύριε Δελεκάρη. Ο αναπληρωτής πρόεδρος της ομάδας μας, ο κύριος Χάρης Νικολάου, θα παραδώσει αυτόν τον ονομαστικό δώρο στην εταιρεία Χρήστο και στον διευθυντή της εταιρείας, τον κύριο Σάβα Καντελίδη. Θέλουμε να ξεχαρίσουμε τον διευθυντικό της ομάδας μας, τον κύριο Άγγελο Φεραρίδη. Για να παραδώσω το τιμητικό δώρο στην εταιρεία Όφιστα και στον υπεύθυνο πωλήσεων κύριο Αντώνη Κορώνη. Σας ευχαριστούμε όλους και στα βάθη της καρδιάς μας για αυτή τη στήριξη και όλα αυτά που δίνετε στην ομάδα μας και να φέρει ακόμα μεγαλύτερες επιτυχίες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αγαπητέ συνάδελφε, ο λόγος σε σένα. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον κύριο Ξένιο Νίκου εκ μέρους της ΣΥΔΑ και τον Χάρη τον Νικολάου, βεβαίως εκ μέρους της ΑΕΚ. Κύριε Νίκου, η ΑΕΚ σήμερα αποφασίζει να βραβεύσει, να ευχαριστήσει την ΣΥΔΑ Vision, τα δικά σας συναισθήματα. Από τη μέρα ίδρυσης της υπηρεσίας μας έχουμε την τιμή να συνεργαζόμαστε άψογα με την ΑΕΚ, μια ιστορική ομάδα σε όλα τα αθλήματα, η οποία μας έκανε φέτος και πολύ περήφανους. Κάθε φορά που παίζει η ΑΕΚ και καλαθόσφαιρα και ποδόσφαιρο, τα παιδιά του συνεργείου γενικά που κάνουν την παραγωγή, αλλά και εμείς στα κεντρικά γραφεία μπορούμε να πω ότι νιώθουμε ότι παίζει μια δική μας ομάδα και οι επιτυχίες στην Ευρώπη μας έχουν χαροποιήσει. Είναι μεγάλη τιμή για μας να συνεργαζόμαστε με την ΑΕΚ και ελπίζουμε αυτή η συνεργασία να συνεχίσει για πολλά χρόνια ακόμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Νικολάου. Δεν μπορούμε να φέρουμε και τους 9 χορηγούς. Στο πρόσωπο της ΣΥΔΑ φαντάζομαι η ΣΥΔΑ μιλά για όλους. Τα δικά σας συναισθήματα, ο λόγος που βραβεύτηκαν σήμερα οι χορηγοί. Σίγουρα εμείς είναι το πιο λίγο που μπορούμε να κάνουμε για τους κύριους χορηγούς μας. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για την οικονομική στήριξη που μας παρέχουν. Επίσης στη ΣΥΔΑ θέλαμε να την ευχαριστήσουμε που προβάλλει το άθλημα μας, γιατί η καλαθόσφαιρα είναι το άθλημα μας και με την προβολή των αγώνων στα σπίτια δίνει και έναν κίνητρο για τον επόμενο αγώνα να έρθει περισσότερος κόσμος στα γήπεδα, όσο και για τον κόσμο που δεν μπορεί να έρθει στα γήπεδα λόγω του εμπάρκου που υπάρχει η μη μετακίνηση οπαδών.
να βλέπει ο καθένας την αγαπημένη του ομάδα από το σπίτι. Είναι κάτι πολύ σημαντικό, Χάρης, κύριε Νίκου. Η ΣΥΤΑ έχει μπει δυναμικά στον χώρο του μπάσκετ. Ξέρουμε όλοι ότι είναι το progressive sport, όπως το λένε, είναι προοδευτικό sport. Καλύπτουμε σχεδόν όλα τα πιο σημαντικά γεγονότα καλαθόσφαιρος, ξεκινώντας από το μέγιστο NBA με το NBA TV, πηγαίνοντας στο δικό μας πρόγραμμα, το οποίο κάνουμε και κοινωνικό έργο, φέρνουμε και τα παιδιά πιο κοντά στο άθλημα. Παράλληλα παρουσιάζουμε η καλαθόσφαιρα του Ισπανικού Ινλίχαν, η οποία θεωρείται το νούμερο 1. Επίσης μέσω του Nova TV, το Nova Sport που έχουμε εντάξει τώρα στο πακέτο μας, θα έχει την Ευρωλίγκα, το δεύτερο πιο σημαντικό γεγονός καλαθόσφαιρας για μας. Το τι προσκομίζουμε από τον κόσμο είναι ο κόσμος νιώθει πολύ ενθουσιώδης, αγαπά την καλαθόσφαιρα και πιάνουμε πολλά καλά μηνύματα σχετικά με το θέμα αυτό. Είμαστε πολύ αισιόδοξοι ότι ο κόσμος ανταποκρίθηκε πολύ θετικά για την καλαθόσφαιρα. Κύριε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Για ο πλευράς ο ΒΑΡ Κύπρου, κύριε Ευσταθιάδη, νομίζω είναι πλέον γραφικό να λέμε κάθε φορά ότι ο ΠΑΠ στηρίζει τον αθλητισμό, στηρίζει κάθε αθλητική προσπάθεια. Είναι γεγονός ότι ο ΠΑΠ διαχρονικά στηρίζει τον αθλητισμό και προσπαθεί να στηρίξει ιδιαίτερα τις ομάδες, τα σωματεία που προωθούν την αθλητική πρέσβεια τον αθλητισμό. Προσπαθούμε και εμείς με τον δικό μας τρόπο να βάλουμε το δικό μας λιθαράκι για να έχουμε ένα καλό επίπεδο αθλητισμού στην Κύπρο και προπαντός αθλητοπρεπές. Κύριε Νικολάου, μια γρήγορη κουβέντα για τον ΟΠΑΠ. Τον ΟΠΑΠ, όπως και όλους τους χορηγούς μας, τους έχουμε τιμήσει σήμερα. Ειδικά ο ΟΠΑΠ είναι, πιστεύω, η αιμοδότης της καλαθόσφαιρας. Αν δεν ήταν ο ΟΠΑΠ, πιστεύω ίσως να μην υπήρχε και η Κυπριακή καλαθόσφαιρα. Πολύ σημαντικό αυτό και με αυτό κλείνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λάζαρε, ο λόγος σε εσένα, είναι έτοιμο να ξεκινήσει το παιχνίδι. Να ξεκινήσει το παιχνίδι. Παιχνίδι στο οποίο είχαμε πολλά εναλλασσόμενα σκορ και σερί πολλά από το 9. Ο Φίσερ ήταν λίγο έξω από το παιχνίδι, έπαιξε πάρα πολύ λίγο σε σύγκριση με τα προηγούμενα παιχνίδια, 11 λεπτά έχει παίξει. Άρχισε όμως το παιχνίδι μας, θα δούμε τη στρατηγική των δύο προπονητών. Ο Καρίν πάνω στον Κούτε, δέχεται το σκριν από τον Μπόστικ και τώρα Παπαδόπουλος, βγαίνει ο Κωνσταντίνου από το σκριν. Ξανά Παπαδόπουλος, Μπόστικ, πάλι αυτό το δίδυμο Μπόστικ-Φίσερ. Μέσα η μπάλα και πήγε στο help side και θα μετρήσει το καλάθι, βεβαίως και θα μετρήσει το καλάθι. Ας διαμαρτύρεται ο Σούποτιτς και 36-41 για την Papa John's Pizza Ομόνια, που έδωσε επανάληψη το καλάθι φάουλ. Το Κούτε έχει δικαίωμα για μία βολή για αυξήσει τη διαφορά στη μέγιστη διαφορά της για την Ομόνια. Δεν το κάνει. Στους 5 πόντους παραμένει 36-41, 9 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Καρίμ Σούποτιτς με τον Νικόλα τον Παπαδόπουλο, screen. Double tripling από τον Κάλτιτς. Θα πρέπει να ξυπνήσει σύντομα η ΑΕΚ για να μην έχει σοβαρά προβλήματα απέναντι στην Ομόνια. Εδώ το double tripling το είδαμε σε επανάληψη. Στους 5 η διαφορά με την κατοχή της μπάλας για την Ομόνια. Ο Κωνσταντίνου, Παπαδόπουλος. Γυρίζει η μπάλα, αλλά μένουν 5 δευτερόλεπτα. Θα έρθει ο Γκούτε, 36-43. Η διαφορά στους 7 για την Papa John's Pizza Ομόνια. Καλή άμυνα από τον Μπόστικ. Απομένουν 9 δευτερόλεπτα για την ολοκλήρωση της επίθεσης. Ο Καρίμ σπρώχνει τον Μπόστικ, επιθετικό φάουλ, και το δέχεται σχεδόν αδιαμαρτύρητα ο Καρίμ. Βλέπετε, απλώς μιλάει με τον κύριο Κουνελέ.
Η διαφορά στους 7 για την Ομόνοια και η κατοχή της μπάλας. Η Ομόνοια που παίζει χωρίς ιδιαίτερο άγχος, ξέρει ότι σήμερα θεωρεί το μεγάλο outsider. Όμως είχαμε πει και στο ξεκίνημα ότι τα outsider μόνο στο γήπεδο και τα φαβορί φαίνονται μόνο μέσα στις 4 γραμμές. Ο Αδόπουλος έχασε το τρίποντο, ο Σουποντίτς, και ενώ ο Παντελή είχε το τρίποντο, προτιμά να δώσει μέσα για τον Κάντιτς. Αυτός είναι πάρα πολύ καλός απόψε, ο καλύτερος ίσως παίχτης για την ΑΕΚ, έχει έρθει από τον πάγκο, έχει βάλει 9 πόντους. Ήταν η πρώτη πόντη στο δεύτερο ημίχρονο για την ΑΕΚ, αυτή από τον Μάρκο Κάντιτς. 38-43, 2-4 το επιμέρους σκορ υπέρ της Ομόνοιας. Μπόστικ δεν τα καταφέρνει, ξανά όμως η μπάλα στους πράσινους. Παπαδόπουλος προσποιείται, μπαίνει, βγάζει για τον Γκούτε, δεν έκανε σουτ αυτός. Θα μπει μέσα, θα δει τον Κωνσταντίνου. 10 δευτερόλεπτα για την Ομόνοια, υπάρχει χρόνος. Παπαδόπουλος, σκριν από τον Τριφούνοβιτς. Παπαδόπουλος θα μπει, θα γίνει το σούτ από τον Μπόστικ, άστοχο. Μάζεψε ο Καρίμ, ήθελε να βγάλει ευνηδιασμό η ΑΕΚ. Ο Σούποτης σου 3 πόντων, άστοχο. Ο Φίσερ πιο ψηλά, αστοχή από κοντά και θα πάρει φάουλ. Πεισματάρης ο Φίσερ, θα έπρεπε να έχει σκοράρει παντός από την πρώτη προσπάθεια, πριν χρειαστεί να μαζέψει το επιθετικό rebound που ξαναβλέπουμε. Και εδώ θα πάρει το φάουλ και είναι το νούμερο 3 φάουλ από τον Μπόστικ. Να το πρόβλημα για την Ομόνοια. Για την ΑΕΚ έγινε αλλαγή, έφυγε ο Καρίμ, πέρασε ο Μακάντα, φεύγει και ο Μπόστικ. Αναμενόμενο, με τα 3 φάουλ ο Αμερικανός δίνει θέση του στον Σουφιά, που επίσης έχει 3 φάουλ. Θα πρέπει να προσέξει ο Σουφιάς να μην παροπλήσει τον εαυτό του πολύ γρήγορα και με την ομάδα του, φάουλ. και την ομάδα του. Και την ομάδα του βεβαίως. Φίσερ θα μπει και θα βάλει ένα πολύ δύσκολο και παλικαρίσιο καλάθι. Αν είναι από το Σουφιά, είναι πολύ καντάτα για την, πολύ κακά μαντάτα για την Ομόνοια. Το 14 ή το 15. Το 15 είναι το πρώτο φάουλ. Εδώ σε επανάληψη. Είναι στο Τριφούνοβιτς το φάουλ. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα για τον Σουφιά που συνεχίζει. Ευκαιρία για τον Φίσερ να μειώσει ακόμα περισσότερο. Ο Φίσερ που με αυτό το καλάθι έγινε ο πρώτος σκόρερ της ΑΕΚ με 13 πόντους. Φάνηκε πάντως σε αυτή τη φάση τουλάχιστον ότι θέλει να το πάρει λίγο προσωπικά, αφού οι συμπαίκτες του σήμερα δεν ανταποκρίνονται. Ό,τι έκανε με την ΕΝΑΒ. 41-43 η Ομόνοια προηγήθηκε μέχρι και με 7, ένα σερί 5-0 κάνει η ΑΕΚ. Κωνσταντίνου, η μπάλα μέσα στα 6 δευτερόλεπτα για τον Τριφούνοβιτς, πάει στη βοήθεια ο Παντελή, τάπα από τον Φίσερ. Μα πού ο Φίσερ έκανε τάπα στον Τριφούνοβιτς, φοβερό άλμα, φοβερό επιτόπιο άλμα. Κάντιτς σου 3 πόντων, θα βάλει και τρίποντο ο Κάντιτς και θα δώσει προβάδισμα στην Ομόνοια από το πλην 7 στο συν 1 με σερί 8-0. Ο Μάρκο Κάντιτς έχει 12 πόντους και κάνει πάρα πολλή δουλειά από τον πάγκο ερχόμενος. Ήταν το πρώτο του τρίποντο, τέταρτο στο παιχνίδι για την ΑΕΚ. Ένα τρίποντο έχει η Ομόνοια. Η ΑΕΚ στο παιχνίδι με την ΕΝΑΔ που είχαμε μεταδώσει την περασμένη Δευτέρα είχε επιστρέψει από το πλην 18. Της Λεμεζού υποχρεώθηκε να φέρει ένα παίχτη που ξέρει την κυπριακή πραγματικότητα μέσα στα οικονομικές δυνατότητες που έχει.
Η Ομόνια θέλει να σταματήσει το σερί της ΑΕΚ. Ο Τριφούνοβιτς βγάζει στον Κωνσταντίνου, προσποιήθηκε, μπήκε, ξανά για τον Τριφούνοβιτς. 24, είναι 24. Δεν πρόλαβε να φύγει η μπάλα από τα χέρια του. Καλή επίθεση για την Ομόνια, αλλά δεν εκπληρώθηκε. Δηλαδή Μαρία, είναι αυτό που λέμε, η εγχείρηση πέτυχε, ο ασθενής πέθανε. Κάπως έτσι. Γιατί ήταν πολύ καλή η κίνηση του Κωνσταντίνου, λίγο αργοπριμένα. Έγιναν όλα για την Ομόνια. Ο Κωνσταντίνου που θα πάει στον πάγκο και θα περάσει ο Λιθουανός, ο Λίνας Γιουκνεβίτσιους. 44-43. Η ΑΕΚ μπορεί να αυξήσει το προβάδισμα της, κάνει τις βήματα. Τα έδωσε ο κύριος Αναστόπουλος. Πρέπει να αξιοποιηθεί ο Φίσερ εδώ σε επανάληψη. Η παράβαση που σφυρίχθηκε από πλευρά ΑΕΚ πρέπει να αξιοποιηθεί ο Φίσερ. Είναι τεράστιο το κλέψιμο από τον Ιάκωβο τον Παντελή που κερδίζεται και το φάουλ. Και το έβαλε και το καλάθι από το κέντρο, αλλά δεν μετράει. Και είναι το τρίτο φάουλ εδώ σε επανάληψη, το κλέψιμο. Μάρκαρε, πήγε, έκλεψε, πήγε στην επίθεση, κέρδισε και το φάουλ. Και τώρα θα οργανώσει την επίθεση για την ομάδα του. Σούποτιτς θα πάρει την μπάλα μέσα στον Τριφούνοβιτς με τον Φίσερ, με ταμπλό, θα στοχίσει. Θα πάρει ο Σουφλιάς και τώρα Γκούτε στον Νικόλα τον Παπαδόπουλο που μαρκάρεται από τον Φίσερ. Μένει ο Φίσερ πάνω του, προσπαθεί το σκριν. Σουφλιάς είναι μόνος. Γκούτε, Τριφούνοβιτς θα στοχίσει και θα πάει το φάουλ. Θετικό φάουλ. Τριφούνοβιτς έσπρωξε τον Σουπότιτς στη διεκδίκηση του rebound. Εδώ θα φανεί ένα σπρώξιμο με το αριστερό χέρι. Είχαμε από τον Τριφούνοβιτς. 44, 43, 4 και 35. Το τέλος της περίοδου ο Σούποτιτς σηκώνεται και ευστοχεί. Πολύ όμορφη προσπάθεια από τον Βουγιατίν Σούποτιτς στους 11 πόντους, διψήφιος αριθμός και για αυτόν. Ο Γκούτε τώρα θα περάσει και θα πλησιάσει να βάλει το καλάθι. Η δεύτερη προσπάθεια τα καταφέρνει. 12 πόντι για τον Γκούτε. Και τελείωσε το σερί της ΑΕΚ το 10-0. Αυτό το καλάθι που πέτυχε η Ομόνια. Φίσερ απέναντι στον Τριφούνοβιτς του 3 πόντων. Κακή προσπάθεια από τον Φίσερ, ο οποίος τώρα τα ακούει από τον Καντίτς. Airball. Και νέες αλλαγές. Χάρισον στο παιχνίδι, Φίσερ έξω. Και παρατηρίζει από τον Νικόλα Παπαδόπουλο στον Φίσερ. Για την προηγούμενη προσπάθεια. Ιάκωβος ο Παντελή πάνω στους Κεβίτσους. Σουφλιάς, Νικόλας Παπαδόπουλος του 3 πόντων. Μακρινό rebound από τον Τριφούνοβιτς. Νέα ανανέωση. Και πού βιάζεσαι να πας. Το έκανε και στο ο δεύτερο δεκάλεπτο Τριφούνοβιτς. Set up the game, φωνάζει ο Κυριάκος Αδάμου. Βέβαια, set up the game, αλλά μόνο εγώ το ακούω. Τρίτο φάουλ για τον Τριφούνοβιτς. 3 και ο Σουφλιάς. Και θα μείνουμε από ψηλούς. Ο Σούποτιτς ταλαιπωρεί λίγο τους αντιπάλους του. Το σούτ του είναι άστοχο. Δεν γυρίζει μπάλα για την ΑΕΚ. Και θα πρέπει να καθαρίσει το μυαλό πριν σοβαρέψουν. Το πιο σημαντικό είναι το πλεονέκτημα που έχει αποκτήσει η Πετρολίνα ΑΕΚ. Ενώ βλέπουμε σε παράληψη ο φάουλ που έκανε ο Μακάντα. Έχει 2 παίχτες μέσα με 3 φάουλ και δεν πήρε την μπάλα μέσα. Ως υποχρεώσει να κάνουν τέταρτο φάουλ. Έχει και τον μπόνους η ΑΕΚ Λαρνάκας. Είναι αυτό που λέμε, δεν γυρίζει μπάλα, δεν πηγαίνει μέσα, επιδίδεται σε προσωπικές ενέργειες. Προηγουμένως ο Φίσερ, τώρα ο Σούποτιτς με ένα σούτ υποπίεση. Η Ομόνια, είπαμε και πριν, παίζει χωρίς άγχος
και δεν θέλει και πολύ, πάμε να κάνει την μεγάλη ζημιά απόψε στην ΑΕΚ. Ο Τριφούνοβιτς δίνει ξανά προβάδισμα στους πράσινους. Και φτάνει ο ίδιος στους 14 πόντους, είναι πρώτος σκόρερ για την Ομόνοια. Παντελή. Πέρασε ωραία, πολύ όμορφη προσπάθεια από τον Ιακώβο Παντελή. Άλλαξε και χέρι στην εκτέλεση και φτάνει τους 5 πόντους. 48-47. Έχει αλλάξει πολλές φορές το προβάδισμα. Πέταξε την μπάλα έξω ο Τριφούνοβιτς. Δεν συνεννοήθηκε με τον Γιουκνεβίτσιους. Ένα time out έχει πάρει η Ομόνοια, κανένα time out η ΑΕΚ. Έχει δικαίωμα για 3 με 2 για την Ομόνοια. Είδαμε και τα λάθη, ακριβώς. 12-9, 12 η ΑΕΚ, πάρα πολλά για εντός έδρας παιχνίδι. 9 η Ομόνοια. Τρίποντο, άστοχο. Καλή σκέψη του Χάρισον, αλλά καλή και η άμυνα των παιχτών της Ομόνοιας. Παπαδόπουλος προσποιείται, αποφεύγει τον Χάρισον, βγάζει στον Γιουκνεβίτσιους, τρίποντο άστοχο. Μάζεψε ο Παντελή. Ο Μακάντα σταμάτησε, δεν θα βγει ο ευνηδιασμός. Παντελή που έκανε το τέλειο δίλεπτο στο παιχνίδι με την ΕΝΑΔ. Το τελευταίο δίλεπτο ήταν καταπληκτικός. Και ήταν ο μεγάλος υπεύθυνος για την ανατροπή που έκανε η ΑΕΚ. Στυλιανού σου 3 πόντων, ελεύθερος, αστοχή, το κατάλαβε και τρέξε να μαζέψει την μπάλα, αλλά κάλυψαν οι παίκτες της Ομόνοιας. Γκούτε, λάθος και από αυτόν. Λάθη επί λαθών. Street basketball βλέπουμε εδώ και 2 λεπτά. Μακάντα δεν έκανε το τρίποντο, προτίμησε την μπάλα στον Γκάντης που είναι σήμερα η πιο αξιόπιστη λύση για την ΑΕΚ. Το φάουλ είναι στον Νικόλα τον Παπαδόπουλο, ο οποίος είναι το δεύτερο του φάουλ, δεν έχει πρόβλημα κανένα. Λοιπόν, να πούμε για τον Μάρκο Κάντιτς ότι ήρθε από τον πάγκο, έχει βάλει 14 πόντους σε ένα παιχνίδι που η νίκη για την ΑΕΚ ίσως να μην είναι τόσο σημαντική όσο θα είναι σημαντική ενδεχόμενη ήττα. Αν μπορείτε να καταλάβετε τι εννοούμε. Ο Κάντιτς έχει αιματώσει, υπάρχει ένα σχίσιμο πάνω από το μάτι και πρέπει να αντικατασταθεί. Γιατί υπάρχει αίμα και θα πάει στον πάγκο να δεχτεί τις πρώτες βοήθειες. Με μια διαφορά, Μάριο, ότι η επίθεση θα